take it serious. Απόψε θα κάνουμε unboxing ένα laptop. Τι απόψε ρε μεσημέρι. Αφού θα πλαδιάσει λίγο το σύνορα περιμένω. Ελάτε. Φέρε το κουζινομάχαιρο. Είναι ένα Lenovo laptop. Flex 215. Φέρε το εδώ. Δεν είμαι μόνος μου όμως εδώ. Έχω τον Δημήτρη. Έχω τον Αλέξη. Έχω και τον Νίκο. Α, αυτό είναι πάρα πολύ. Δεν έχει μέσα τίποτα, δεν έχει. Εδώ, εδώ, φέρτε εδώ, φέρτε εδώ. Περιμένουμε. Νεκροί βρέθηκαν. Λοιπόν. Έχει άλλο. Αυτό που έχει. Μύρε, μην το σπάσω, το φέρνω. Κάτσε ρε, μπορεί να θέλω να το γυρίσω πίσω, πέρα. Καλή θύμη, αυτό που μας ενδιαφέρει είναι το κουτί. Ωραία το κουτί. Έχει άλλα. Εδώ, ένα. Εδώ, ένα. Κάτω, ένα. Θα το πατήσω, δεν έχει ένα. Αυτό είναι το αρθοδοτικούλι του. Να το, να το! Τι άλλα έχει μωρέ! Αυτό είναι το... το κουτί. Έχει εδώ οδηγίες. Και το λάπτοπ! Και τροφοδοτικό. Γιατί δεν το λίγο ρε, ελαφρύ, είναι βαρύ. Πρόσχετε και πέφτει τώρα, ρε, και σπάει. Κάντα να μου, γίνεται μια ανάπτυξη. Αλαφρύ, αλαφρύ. Αλαφρύ. Κάντο ωραία. Λοιπόν, αυτή θα σας αφήσω να κάνετε τα... Θα μας αφήσει, αλήθεια. Ναι, ναι. Αλήθεια. Καλά. Έλα, έλα, λάτσι. Ζεν. Σε λέω χώμα ρε, κόμμα ρε, σε λέω μπορεί ρε χώμα. Είναι σαν μπορεί. Το χάνεις. Αλέξη. Περίμενε, περίμενε. μωρέ. Ένα πράγμα θέλω να κάνω έτσι με το κατευθείαν. Κοιτάξτε. Άι. Καβλά. Α, καλά να κάνεις. Όχι. Σόπα ρε. Σ' άρεσε. Αλλά μέχρι εδώ κάνει, δεν κάνει παραπάνω. Τι φω. Και γυρνάει ένα από το preview της οθόνης. Ναι. Αλήθεια τώρα. Σ' άρεσε. Θες ότι δεν είναι και τάτσι η οθόνη να... Ναι, είναι τάτσι είναι ρε. Σοβαρά μιλάς. Σοβαρά. Σοβαρά μωρέ. Χαρακτηριστικά δεν μας έχεις πει ακόμα. Και περιμένει ο κόσμος να μάθει. Είναι ένα λάπτοπ. Τι χαρακτηριστικά έχει όμως, τι φοράει. Λοιπόν, i5. Αυτό, i5, i4210 νομίζω. Προηγούμενης γενιάς, τέταρτης γενιάς επεξεργαστής i5. Ναι. Το προηγούμενο λάπτοπ που κάναμε box ήταν 5η γενιά i5. Αυτό φοράει τον επεξεργαστή τον Intel HD 4400. Αυτό φοράει, 4400. Δημήτρη, το 4200 φοράει. 4200. 4210. 4210 νομίζω. Κάτω γραφικό σου λέω. Κάτω γραφικό. 4400 ναι. Αυτό πρέπει να έχει. Άντε μυρωδιά. Τώρα... Δεν όρισε να σπάσει καμιά, αυτό δεν το ανατρέπουμε. Θα τους πω ότι είναι... το στείλανε χαλασμένο, ρε. Άντε να το δώσει πίσω μετά. Ωραία, ναι. Άντε τώρα και έχω αποδεικτικά, άντε και δεν δουλεύει τώρα. Άντε. Τι θα τους πω, έχω το unboxing. Το μου έτσι πως το έκανες unboxing, αλλά... Δεν δουλεύει. Βάλτε στην πρίζα! Τι είναι αυτό τώρα, έμανε έτσι...
USB είναι το ρεύμα, ρε. Ναι, σαν όχι USB, σαν. Έτσι. Όχι. Σαν ό,τι θα. Τώρα τι κάνει, έχει. Πού είναι τα λαμπάκια του. Έλα εδώ, Ρετανιέφ, Νικολάιφ. Θέλω να παίρνει ρεύμα. Α, από εδώ ανοίγει. Κάτσε να ανοίξει τώρα. Ναι. Ε, ναι. Region und Sprache. Ναι. Έλα, μωρέ. Αλήθεια. Πλάκα κάνεις. Όχι, ρε. Και γλώσσα γκρίχης. Θυμάσαι που το κάνουμε στο γυμνάσιο. Εγώ. Μα δεν είμαστε. Δεν είμαστε μαζί. Πού είναι το γκρίχης. Εσύ τι έκανες στο γυμνάσιο, Στέλιο. Όχι γερμανικά. Γαλλικά έκανες. Γαλλικά. Φλουρούμπας. Άτε, ναι. Και σε. Οπ, το άκουσες το τι. Χάλας. Εξπρέσ είναι αυτό. Εξπρέσ είναι αυτό, λένε. Express Einstallungen. Einstallungen Express. Για πες. Τι να πω. Πρώτο πράγμα που κάνεις όταν ανοίγεις το... το Internet Explorer. Download Chrome. τι λέει τώρα εδώ, τι λέει. Βγάλω αυτά τα... Αχ! Γεμίζω τα αυτιά στο. Ναι, γιατί τώρα. Αχ, παιδιά, μα είναι. Κάτσε να δούμε, κάτσε να δούμε. Τι κάνει αυτό. Θα βλέπει, θα θλέψει. Και να πει. Και να πει κάτι. Έλα, μωρέ! Αυτό τώρα τι μου λέει εδώ. Σαν είναι μεγάλο τάμπλετ, ε. Ναι. Ένα τεράστιο τάμπλετ. Άμα το κάνει και λίγο πιο έτσι. Θέλει να είναι λίγο πιο κάτω. Ξέρετε τι θα κάνω. Θα πετάω την οθόνη τη μία εδώ και την άλλη εδώ. Και είναι πολύ καλό. Dual, dual, dual. Πάντως η οθόνη φαίνεται πολύ καλύτερη σήμερα. Ω, καλά. Εντάξει, τώρα για touch δεν είναι το πιο ιδανικό. Απλώς φαντάζομαι ότι το scrolling του είναι... Εγώ γι' αυτό το πήρα. Ωραία. Πώς γράφει τώρα, άμα θέλω να γράψω... Κάτω δεξιά, ρε. Α, μπράβο, παιδιά, δεν θα το βρίσκα ποτέ. Α, έχει ήχο. Έτσι. Πώς σύνθεση είναι η οθόνη. Ναι, πες λίγο πέσκα να τις φτιάξω να συγγνώμη, sorry folks. Fox, τα χαρακτηριστικά του είναι i5 4210 τέταρτης γενιάς επεξεργαστής i5 Underworld, έτσι. Underworld, γάμο την πουτάνα του. Κάρτα γραφικών 4400 της Intel. Απλός δίσκος 600, κάτσα εδώ. 500, δεν ξέρω. Νομίζω είναι F8 SSD, είναι τέτοιο hybrid. Ναι, τώρα τη γιαγιά του. Πόσο είναι αυτό. Ναι. 500. 500 άρι. Μην μοιράμε 4 GB. Μην μοιράμε 4, 2 slots θα φύγουν upgrade κατευθείαν. Αυτά. Τι άλλο, ρε. Α, η οθόνη, παιδιά, είναι πολύ καλή. Μ' αρέσει η πρώτη εντύπωση, πολύ καλή. Πόσο είναι αυτό. 15, και Full HD. Ανάλυση. Ακόμα δεν το έχω κατεβάσει. Accept and install. Ναι. Θα σου το έχεις. Ναι. Όλοι και βοηθήσω και την Google, παιδιά. Όλοι. Εδώ τι είναι αυτό. Αυτό που έβαλες. Αιτχάν, δε, νύχτη. Ναι. Άρα. Το έστειλες στην Google. Τώρα έχω στείλει όλα τα στοιχεία μου και όλες τις κάρτες μου. Κάτσε να το αλλάξω αυτό. Ωραίο ήχο έχει. Γεια! Να δοκιμάσουμε λίγο τον ήχο, ρε. Δοκιμάσουμε τον Explorer. Τη σαπίλα. Τι λένε τα Windows 10, Νίκο. Καλά. Ναι, με το Firefox. Microsoft Edge τον έβγαλε κατευθείαν και έβαλε Firefox. Σοβαρά. Λένε ότι είναι καλό, ρε. Όχι, ούτε καν. Δεν έχει HTML5. Όχι, καλά. Δεν έχει, τι έχει. Δεν έχει στο YouTube, δεν έχει τουλάχιστον. Οπότε δεν. Για μένα όχι. Όσο καλός μπορεί να είναι browser της Microsoft τώρα. Εγώ νομίζω θα τρέχει πολύ καλά. Τι θέλει να πει. Λόγω Touch και τέτοια θα τρέχει στο Lenovo. Στο Lenovo λογικά θα τρέχει. Ναι, Firefox είναι χάλια το μεταξύ στο Lenovo. Έχει πολλά bugs. Για να δούμε. Να μην έχει copyright μόνο. Τα YouTube. YouTube. Young Blood φυσικά πράσπα. Να μην έχει copyright. Δεν θα έχει αυτό, ποιο το ξέρει. Ούτε τα copyright δεν το ξέρουν. Καλά, μην τα λέει. Δηλαδή τώρα άμα το κάνω. Τώρα γύρισε. Έτσι, κανονικά. Να το κάνω έτσι εδώ, τι θα κάνω. Η καρδιά μου! Δεν έχει. Δεν έχει tablet mode.
Λέει. Και θα το πάρεις και γραντιά, ρε. Άμα το κάνω έτσι. Δεν έχει γυροσκόπιο, μάλιστα. Έχει, αντίστοιχα είναι λίγο σάπια. Πού είναι τα ήχια? Από κάτω παίζουν. Εντάξει, καλύτερα το έσαι ήχια. Αλλά... Ναι, όχι, έχει ένταση, ναι, πολύ πέντας. Πολύ βάζω κάτι. Α, έτσι κάνει εξ' κλικ, προτιμένο. Ναι, ναι. Εδώ αυτό, ναι, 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 αυτό είναι. Ναι, ναι. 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 1,7 μαλάκης είναι επεξεργαστής. Σαπίλα. Ναι, αλλά... Είσαι αχάριστος. Να δούμε λίγο τώρα που είναι και μαύρο, να δούμε τι σκαμπάζει η IPS. Τι παίρνουμε. Σαπανάμες, σαπανάμες. Ρε καλάτο! Τι είναι αυτό τώρα, αυτό είναι η εφαρμογή... Τι Lenovo είναι. Λεβόνο. Μπράβο ρε, εγώ θα περίμενα εδώ πολύ ώρα. Α, δεν είναι καλή. 7-20. Έτσι, take it serious. Μπα, man! Yo, man! Εντάξει, καλή είναι. Συμπαθητική, αλλά... Μια χαρά είναι για να βίντεο για Skype ή τέτοια, τι περίμενες να είναι. Να ξέρετε ότι έχει βγει κυκλοφορεί στην Αμερική το Lenovo 3 Flex 315 και το 314 και το 311 η σειρά. Αυτό τι είναι? Παιδιά, αγχώνομαι με τόσες κάμερες. Αυτό είναι το Lenovo 2 Flex. Μάλιστα. Να ξέρετε ότι το 3 έχει βγει ήδη, είναι αντιστοιχεία με τα Yoga 2 και τα Yoga 3. Η διαφορά που έχει είναι ότι είναι 5ης γενιάς Alexi, το Lenovo 3. Δεν έχει έρθει ακόμα στην Ελλάδα ή στην Ευρώπη το 3, όσο έψαξα. Έφτισες. Αφού μου το βάζετε εδώ. Και από το Lenovo 2 έχει DVD, ROM, πώς ανοίγει τώρα. Το Lenovo 2 έχει DVD ROM, ενώ το άλλο το δεν έχει. Και έχει και τις 5ης γενιάς επεξεργαστή. Εσύ θα βάλεις κάτι να φανταστώ. Εγώ έχω ήδη παραγγείλει εδώ και 2 εβδομάδες, το περιμένω από το Κινέζο στο φέρνει. Το κάτι, ναι, είμαι έτοιμος για SSD και 8 μήνες. Να πούμε να δείξουμε Μίτσο τις θύρες του... Βεβαίως. Βεβαίως. Να πούμε καταρχήν ότι το on-off είναι στα πλάγια και όχι από πάνω. Κάνω αυτά έτσι σχεδιαστικά, εδώ είναι το DVD-ROM. Υπάρχουν κάντις για να βάλετε δεύτερο σκληρό εδώ πέρα. Έχει 2 θύρες κανονικές, 2.0. USB έτσι και έχει micro USB, και, SD reader. Και αυτό πρέπει να είναι τη Lenovo το One Key, κάτι αυτό το One Key το... Κάνει system recovery, δεν ξέρω τι κάνει. Την τρυπούλα λες. Ναι, ναι, αυτό. Μικρόφωνο είναι, ρε. Όχι, όχι, ρε. Εδώ μικρόφωνο είναι. Δεν είναι μικρόφωνο, ρε. Είναι το One Key τέτοιο τη Lenovo. Σαν μικρόφωνο. Το έχω δει σε άλλα reviews. Εντάξει. Δεν θα μου πεις. HDMI, Ethernet και μια USB 3 η οποία δεν πρέπει να είναι on the go. Θα σας πω τι είναι μετά αυτό. Και εδώ είναι το μικρόφωνο του και, τα ακουστικά. Που είναι 2-1. Το laptop, το Acer, είχε μια USB 3 θέρα. Το άλλο, το οποίο φόρτιζε και ακόμα και όταν ήταν κλειστό το λάπτο. Ναι. Και έδινε ρεύμα. Αυτό δεν έχει μάλλον τέτοιο. Από εδώ είναι ο εξαιρισμός του. Εξαιρισμός φαντάζομαι. Πίσω δεν έχει κάτι, να φανταστώ επειδή είναι και το... Πίσω. Όχι, τίποτα. Από κάτω έχει. Εξαιρισμό φαντάζομαι για αυτό σαν. Πάντως ωραίος σχεδιασμός. Ωραία είναι. Είναι mat πάνω, στο πίσω μέρος του. Στο πάνω μέρος του. Και εδώ. Και μπροστά είναι, πώς λέγεται αυτό. Wooden mat. Μωρέ, σκάρφτ, όχι σκάρφτ, σκάλπτ, όχι. Όχι ρε. Metal, brass metal. Brass, μπράβο, άντε ρε. Brass metal. Brass metal. Κάτσε. Το feeling στα πλήκτρα και στα... Όχι, καλά είναι τη Lenovo τα κουπάκια. Πολύ καλά. Τα μηχανολόγια. Απλώς έχει αυτό εδώ την ιστορία. Μπαίνει μέσα όλο το... Ναι. Εντάξει. Για να κάνω το λίγο εδώ. Εντάξει, τι να κάνω. Εμένα μου αρέσει πάντως που έχει full arrows, που έχει όλα τα κανονικά. Και καμία χρησιμότητα ρε στα Windows. Και αυτό εδώ. Εδώ κάνει zoom, ας πούμε, ναι, μπορεί ναι, να κάνεις. Ναι, ναι, όχι, κάτσε, εδώ. Ένα zoom out με το touchpad. Καμία χρησιμότητα. Μόνο εδώ το κάνει, ρε. Κάπου πουθενά άλλο developed στο Windows.
Γιατί είναι μέσα στον Explorer, δεν είναι. Είσαι στον Explorer. Ποιος χρησιμοποιεί ο Explorer, μάλλον. Θα ακολουθήσει αναλυτικό review. Ναι. Είσαι σίγουρος. Ναι, θα τα κάνω και τα δύο. Γεια! Αυτά λοιπόν, γεια σας, take it serious. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Άντε, γεια. Πάμε για Outlast. Bye. Πάμε Outlast. Γιατί θυμώνεις.